και ένα θέμα για βρήκαμ τα μακρά. Άιο Θέκη πάει λαλή αγιάρ. Όχα και το μάτι αμρίζαμε σκοτεινέψαν. Άιαση είναι αρρώθιμη αγιάρ. Και πολλά είπαν για βρήκαμ για τεμέ. Όχ θα λένε ακόμα για. Όχ και να πολεμούνε με την ψή. Άλλε μέσω χωμαγιά. Όχ να πολέμουνε ρίζα με την ψήν. Άι να άλλε μέσω χωμαγιά.